Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από την εκπομπή Ο Ηγέτης του Σπορ. Πάλι κοντά σας σήμερα, χορηγός μας στο Όσκαρ Καφέ στο Νοροπό. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με τη συμμετοχή σας στο κανάλι μας. Πάνω από 11.000 προβολές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με ένα δυσάρεστο γεγονός για τον Νίκο τον Σαργκάνη, αυτό το μεγάλο ποδοσφαιριστή, τον Έλληνα τερματοφύλακα της Εθνικής Ελλάδος που έφυγε από τη ζωή εχθές το πρωί. Είμαστε πολύ στενοχωρημένοι. Ο Νίκος Σαργκάνης ήταν ένας άνθρωπος πολύ καλός και σωστός και επαγγελματίας και σαν ποδοσφαιριστής μεγάλη δόξα. Έπαιξε τερματοφύλακας, ξεκίνησε την καριέρα του από τον Ηλυσιακό, πήγε μετά στη Καστοριά όπου πήρε και κύπελο Ελλάδος, μεταπήδησε μετά στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό και τελείωσε την καριέρα του στον Αθηναϊκό. Θα σας πούμε και ένα στατιστικό για τον Νίκο τον Σαργκάνη, ότι ήταν και πρώτος σκόρερς σαν τερματοφύλακας. Είχε πετύχει πάρα πολλά γκολ με πέναλτι. Και να πω ότι στην Εθνική Ελλάδος καθιερώθηκε το 1980, όταν στις 15 Οκτωβρίου στην Δανία έπιασε τα άπιαστα, κέρδισε η Ελλάδα 0-1 μέσα στη Δανία και ο Νίκος Σαργκάνης είχε κάνει τεράστιες αποκρούσεις. Τότε τον ονόμασαν και Φάντομ και έτσι παράμενε το όνομά του ο Νίκος Σαργκάνης στο Φάντομ. Συλληπιτήρια στην οικογένειά του και τι να πω καλά, είμαστε πολύ στενοχωρημένοι. Και ό,τι και να κάνουμε, η ζωή συνεχίζεται, έτσι και το ποδόσφαιρο συνέχεια παίζεται στο γήπεδα. Είχαμε πρωτάθλημα το Σαββατοκύριακο, είχαμε τη 14η αγωνιστική του Super League, είχαμε τα αποτελέσματα Ολυμπιακός Βόλος 3-0, Άρης Ατρόμητος 2-1, Πανσεραϊκός ΠΑΟΚ 1-4, Όφι ΑΕΚ 1-2, Αστέρας Τρίπολης Παναθηναϊκός 0-1, Λαμία Πανατολικός 0-1 και μένει σήμερα το παιχνίδι Καλυθέα Λεβαδιακός στο Απόστολος Νικολαίδης στη Λεωφόρο. Πρωτοπόρος είναι ο Ολυμπιακός, δεν άλλαξε τίποτα στη βαθμολογία γιατί όλοι οι πρωτοπόροι κέρδισαν. Παραμένει ο Ολυμπιακός με 30 βαθμούς. Πίσω είναι ο ΠΑΟΚ πίσω με τον Παναθηναϊκό, με την ΑΕΚ στους 27, ο Παναθηναϊκός στους 26, ο Άρης στους 25 και γίνεται ένα συναρπαστικό πρωτάθλημα. Θέλω να πω για τα παιχνίδια του Σαββατοκύριακο. Ξεκινάμε για το παιχνίδι του Ολυμπιακού με το Νούπου Σου Βόλος. Ο Ολυμπιακός έπαιξε ένα παιχνίδι πολύ δυνατό, ήταν γρήγορος, προηγήθηκε πολύ νωρίς με τον γκολ του Ελκαμπή, πέτυχε το δεύτερο γκολ με τον Κοστούλα, έδειξε ότι το παιχνίδι το ήθελε πιο πολύ και ήθελε να το πάρει. Πέτυχε και ένα τρίτο γκολ με τον Μάρτις και έτσι έληξε το παιχνίδι 3-0. Ήταν ο Ολυμπιακός μια γρήγορη ομάδα, έχει πολύ καλές βάσεις στο παιχνίδι του, είναι πάρα πολύ γρήγορος, έχει τον Ελκαμπή που είναι σκόρερ, όπου και να έρθει μπάλα τη βάζει στα δίχτυα και έτσι φεύγει και το άγχος όταν βάζει νωρίς γκολ Ολυμπιακός ή ο Ελκαμπή φεύγει το άγχος από τους ποδοσφαιριστές και πέτυχε ένα τρίποντο πολύ εύκολο. Μετά πηγαίνουμε στο παιχνίδι του Άρη με τον Ατρόμητο. Ο Άρης προηγήθηκε 2-0, ήταν πάρα πολύ καλός, έφαγε ένα γκολ όμως στη συνέχεια με πέναλτι και σιγά σιγά φοβήθηκε και κλείστηκε λίγο πίσω για να κρατήσει το αποτέλεσμα. Ο Ατρόμητος είναι μια ομάδα που είναι επικίνδυνη και προσπάθησε να ισοφαρίσει, αλλά ο Άρης ήταν σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο και έτσι πήρε ένα τρίποντο που του θέλει να αναρριχθεί στις πρώτες θέσεις. Γεγονός είναι ότι έφυγε και από τον Άρη, απολύθηκε ο Άκης ο Μάτζιος μετά το παιχνίδι και όπως είπανε προπονητής θα είναι ο Βάντε Σιπ. Και συνεχίζουμε με το παιχνίδι Όφι ΑΕΚ, ένα παιχνίδι που ήταν ντέρμπι στην Κρήτη. Ο Όφι έφαγε κόκκινη κάρτα στο 21ο λεπτό και έμεινε με 10 παίχτες, αν και με 10 παίχτες κόντρα στη ροή του παιχνιδιού προηγήθηκε 1-0 στο 36 με τον Καραχάλιο. Ο ΑΕΚ μπήκε μπροστά για να ισοφαρίσει και το πέτυχε στις καθυστερήσεις με το Μουκουντή. Στο δεύτερο ημίχρονο η ΑΕΚ μπήκε μέσα πιο δυνατή για να πάρει το παιχνίδι, αλλά και ο Όφι δεν ήταν ευκαταφρόνητος αντίπαλος, το πάρεσε μέχρι το τέλος. Η ΑΕΚ έκανε τις αλλαγές προς το τέλος του παιχνιδιού και έτσι πήρε τα 9 στο τελευταίο 20 λεπτό και ήθελε να πάρει το παιχνίδι και φάνηκε στο τέλος με την εκπληκτική προσπάθεια του Γκαρσία που πέρασε όλους τους παίχτες και έδωσε την μπάσα έτοιμη στο Μαρσιάλ, που και αυτός όπως αποδεικνύεται ότι είναι σκόρερ και βοηθάει την ΑΕΚ
στην πορεία του πρωταθλήματος για να βρεθεί στην κορυφή. Η ΑΕΚ ήταν στο δεύτερο ημίχρονο πάρα πολύ καλή, αν και 10 παίκτες ο Όφη το πάλεψε. Πιστεύω ότι η ΑΕΚ θα γίνει και αυτή μέσα στα φαβορί για τον τίτλο. Και πηγαίνουμε στο παιχνίδι ΠΑΣ Λαμία Πανατολικός. Σας έχω πει ότι ο Πανατολικός είναι η έκπληξη του πρωταθλήματος. Πίστευα ότι η Λαμία θα ανακάμψει στο παιχνίδι με τον Πανατολικό, αλλά ο Πανατολικός δεν της έδωσε το δικαίωμα να πιστέψει ότι μπορεί να το πάρει το παιχνίδι. Και ο Πανατολικός, σας έχω πει ότι είναι μια πολύ καλή ομάδα με καλό προπονητή, τον Γιάννη τον Πετράκη, και είναι μέσα στις πρώτες 6 θέσεις και δίκαια είναι εκεί που είναι. Και εγώ προσωπικά λέω συγχαρητήρια στον Πανατολικό για την εκπληκτική πορεία που κάνει. Πηγαίνουμε τώρα στη Super League 2 που γίνεται συναρπαστικό πρωτάθλημα. Βλέπουμε ότι στον όμιλο με τη Λάρισα, τον Ηρακλή, ο Ηρακλής έχει πάρει 3 τρίποντα στα 3 τελευταία παιχνίδια και βρίσκεται τώρα στη δεύτερη θέση πίσω από τη Λάρισα και προσπαθεί να πλησιάσει τη Λάρισα όπως και ο ΠΑΣ Γιάννηνα. Τα αποτελέσματα που είχαμε ήταν Καμπανιακός Διαγόρας 1-0, Χανιά Αστέρας Τρίπολης 2-0, Νίκη Βόλου ΠΑΣ Γιάννηνα 1-1, ΑΕΛ Κεραμίδη 1-0, Καβάλα Ηρακλής 0-1, Παναχαϊκή Λιούπολη 0-1, Καλαμάτα Εγάλεο 3-0, ΑΕΚ Β Κηφισιά 2-3, Μακεδονικός ΠΑΟΚ 3-1 και Πανιόνιος Παναργιακός 4-0. Εγώ για τα παιχνίδια έχω να πω ότι αυτή τη στιγμή στη Super League 2 ο Ηρακλής, ο ΠΑΣ Γιάννηνα και η Λάρισα είναι οι 3 ομάδες που σίγουρα είναι στα play-off. Η Λάρισα είναι αυτή τη στιγμή, έκανε ένα τρίποντο με το Κεραμίδι, αν και δύσκολα κέρδισε. Αυτά τα παιχνίδια οι μεγάλες ομάδες τα παίρνουν έστω και με 1-0. Ο Ηρακλής κέρδισε, όπως σας είπα, 0-1 μες στην Καβάλα, με το Δερμιτζάκι να έχει αλλάξει την ψυχολογία της ομάδας και να είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση ο Ηρακλής, και την Κυριακή να έχουμε τον ντέρμπι Ηρακλής Λάρισα. Ο ΠΑΣ Γιάννηνα έφερε ισοπαλία μέσα στην Νίκη Βόλο 1-1, έμεινε λίγο πίσω, αλλά όπως και να κάνουμε, ο ΠΑΣ Γιάννηνα είναι μια ομάδα που είναι ιστορική και θα κοιτάξει και αυτός να βρει το ρυθμό της, να βρεθεί στις πρώτες θέσεις μαζί με τον Ηρακλή και τη Λάρισα. Στον άλλο όμιλο η Κηφισιά πέρασε από την ΑΕΚ με 3-2, αν και έχανε στο παιχνίδι, το γύρισε η Κηφισιά γιατί είναι πάρα πολύ καλή ομάδα και με το λέω το προπονητή έχει κάνει μια ομάδα συμπαγές και είναι στην πρώτη θέση. Η Καλαμάτα εξίσου πάρα πολύ καλή ομάδα, κέρδισε εύκολα το Εγάλεο με 3-0 και ο Πανιόνιος σήμερα κέρδισε άνετα το Παναργιακό 4-0. Αυτές είναι οι 3 ομάδες που θα διεκδικήσουν για μένα το πρωτάθλημα σε αυτόν τον όμιλο. Κλείνοντας την εκπομπή, να σας ενημερώσουμε ότι την Πέμπτη ο Ολυμπιακός παίζει στο Καραϊσκάκι 8 παρατάρτο με τη Τβέντε για το Europa League. Το ίδιο και ο ΠΑΟΚ στην Τούμπα 8 παρατέταρτο με τη Φερεντσβάρος, και ο Παναθηναϊκός παίζει στην Αγγλία σε ουδέτερο γήπεδο στο Σιούμπερι με τη The New Saints 10 η ώρα. Εύχομαστε και στις 3 ελληνικές ομάδες σε καλή επιτυχία και θα είμαστε πάλι κοντά σας την Παρασκευή 5 με 6 ώρα με προβλέψεις για το Σαββατοκύριακο. Ευχαριστώ.